Πας Γιάννενα λοιπόν. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον Πας Γιάννενα? Όπως αναφέρουν πολλά δημοσιεύματα, αυτή τη στιγμή ο Πας Γιάννενα είναι τελευταίος στα play-out και αύριο Κυριακή παίζει με τον πρωτοπόρο των play-out, ΠΑΟΚ Β, σε ένα κομβικό μάτς. Κατά πάσα πιθανότητα αυτή η βαθμολογία θα είναι προσωρινή. Αυτή τη στιγμή ο Πας Γιάννενα στο επίσημο site της Super League 2 έχει μείον 7 βαθμούς. Έχει 5 ποινές, η κάθε μία από αυτές αφαιρεί 3 βαθμούς. Ουσιαστικά για να αφαιρεθούν αυτές οι ποινές, που ο λόγος για τον οποίο έχουν επιβληθεί είναι οφειλές προς πρώην παίχτες, εάν και εφόσον εξοφληθούν, τότε θα αφαιρεθούν και αυτές οι ποινές, είναι προσωρινές, που βέβαια άμα δεν μπορέσουν να διευθετηθούν αυτά τα θέματα θα είναι μόνιμες και η ομάδα θα πέσει. Οπότε είναι τελευταίος, έχει ξεκινήσει με νίκη κόντρα στο Μακεδονικό. Βέβαια το μέλλον μοιάζει αρκετά βέβαιο. Αύριο παίζει με τον ΠΑΟΚ Β, η καλύτερη ομάδα των play-out. Ως Β' ομάδα δεν υπάρχει καν κίνδυνος υποβιβασμού. Παρ' όλα αυτά δίκαια είναι πρώτος σε αυτόν τον όμιλο. Θα σας πάρω μαζί μου να δούμε Κυριακή των Αποκριών ποια θα είναι η στήριξη του κόσμου, πώς θα φανεί η ομάδα στο γήπεδο. Λοιπόν, αυτά από μένα για τώρα. Τα λέμε την ώρα του αγώνα στους Ζωσιμάδες. Σήμερα είναι Κυριακή με καθοδόν για το γήπεδο. Αυτά. Let's go. Ξανά οι γηπεδούχοι, οι φιλοξενούμενοι κερδίζουν οι γηπεδούχοι και γκολ. Γκολ για τον Πας Γιάννενα μόλις στο 4ο λεπτό. Αν είδα καλά είναι ο Εμιλιάνο Μπουλάρη, ο σκόρερ που εκλάπει η μπάλα, έφτασε στον Εμιλιάνο Μπουλάρη και ωραίο διαγώνιο πλασέ και 1-0 στο 4ο λεπτό. Δυνατή παλιά στα αριστερά όπως επιτίθεται ο ΠΑΟΚ και βαθιά παλιά για να δούμε υποθέσεις για κάτι καλό και ένα σούτ 1-1 για τον ΠΑΟΚ Β. Έλα! Έλα! Πιο βαρβατό και ωραίο και θα το πεινώ. Και όπου και να σταθώ,
Τόντα. Θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα, αλλά είναι σε θέση σαν ναρκωτικό. Θέλω να ξεπέξω από σένα, δεν μπορώ. Ο Καλόγυρος, οι παίκτες του ΠΑΟΚ Β με τον Τσοπούρογλου θα βγάλουν την σέντρα και 1-2 από τον Τσιφούτη.
Τέλος παιχνιδιού στους σημάδες, 1-2 το τελικό σκορ, ενώ προηγήθηκε ο ΠΑΣ. Ο ΠΑΟΚ Β μπόρεσε και έντρεψε το εις βάρος του παιχνίδι με γκολ πολύ αργά. Ο Τσιφούτης το 82 έκανε το 1-2 και αυτή τη στιγμή ο ΠΑΣ Γιάννη είναι 5 βαθμούς μακριά από τη θέση της παραμονής. Όλα αυτά βέβαια με την προϋπόθεση ότι θα εξοφλήσει τις οφειλές του και θα έχει κανονικά 8 βαθμούς. Παρ' όλα αυτά η ζωή συνεχίζεται για τον ΠΑΣ, ο οποίος αυτή τη στιγμή θα ταξιδέψει στην Καβάλα για την επόμενη αγωνιστική σε ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, βέβαια κομβικότατο, για να δούμε αν θα μπορέσει να κατακτήσει το δεύτερο εκτός έδρας τρίποντο. Γυρνώντας σπίτι λοιπόν, το συμπέρασμα αυτής της αναμέτρησης, ο κόσμος των Ιαννίνων ανταποκρίθηκε για άλλη μια φορά. Το πρώτο γκολ ήρθε, που δύσκολα έρχεται φέτος για τον ΠΑΣ. Παρ' όλα αυτά η ομάδα δεν άντεξε, δέχτηκε γρήγορα το γκολ της σοφάρισης και μέχρι το 82 προσπάθησε να πιέσει, είχε κάποιες ελάχιστες ευκαιρίες. Με μια κόντρα στο 82 ο Τσιφούτης έκανε το 1-2 και κρατάει τον ΠΑΣ εν δυνάμει στην πρώτη τελευταία θέση. Αυτή τη στιγμή είναι στην τελευταία θέση με τις πίνες αφαίρεσης των βαθμών. Βέβαια, σημαντικό μάτς έρχεται την επόμενη εβδομάδα με την Καβάλα εκτός έδρας. Ένα πάρα πολύ σημαντικό μάτς βαθμολογικά. Αν και εφόσον διευθετηθούν όλα τα οικονομικά προβλήματα της ομάδας, θα είναι ξανά στο παιχνίδι της παραμονής. Η μία θέση είναι κατηλημμένη από τον ΠΑΟΚ Β, οπότε από τις εναπομείνοντες 5 ομάδες των play-out, μία είναι αυτή που θα σωθεί. Ο ΠΑΣ πρέπει να προετοιμαστεί για πρωταθλητισμό αυτή τη στιγμή στο μικρό πρωτάθλημα των play-out. Αρχίζει γενομένης με την εκτός θέση στην Καβάλα.